Η επιστολή του Πιλάτου προς τον Αυτοκράτορα Τιβέριο Καίσαρα. Γράφει στην επιστολή: «Σου κάνω γνωστόν ότι ζει εδώ ένας άνθρωπος εξαιρετικά ενάρετος, που λέγεται Ιησούς Χριστός. Ο λαός τον αποκαλεί προφήτη της αλήθειας και οι μαθητές του λένε πως είναι Υιός του Θεού, που έπλασε ουρανό και γη και όλα όσα υπάρχουν και θα υπάρξουν στον κόσμο. Πραγματικά, Καίσαρα, καθημερινώς ακούγονται θαυμάσια πράγματα για αυτόν τον Ιησού Χριστό. Με μία και μόνο λέξη του ξαναφέρνει στη ζωή νεκρούς και γιατρεύει αρρώστους. Έχει ανάστημα μέτριο, είναι πολύ ωραίος και η όψη του αποπνέει τόσο μεγαλείο που εμπνέει αγάπη μαζί και φόβο σε όσους τον αντικρίζουν. Τα μαλλιά του έχουν το χρώμα του ώριμου φουντουκιού, είναι δηλαδή κοκκινοπά. Πέφτουν ως τους ώμους και είναι χωρισμένα στη μέση του κεφαλιού, καθώς το συνηθίζουν οι Ναζωραίοι. Το μέτωπό του, που φανερώνει ηρεμία και γαλήνη, είναι πλατή. Καμία ρητίδα ή κοιλίδα δεν έχει στο ελαφρά ροδόχρωμο πρόσωπό του. Στη μύτη και στο στόμα του δεν υπάρχει κανένα ψυχάδι, και το γέννη του, που έχει το ίδιο χρώμα με τα μαλλιά, δεν είναι πολύ μακρύ και χωρίζεται στη μέση. Το βλέμμα του είναι σεμνότατο και σοβαρό, και τα μάτια του πεντακάθαρα και φωτεινά. Το φέγγος, που σαν να ξεχύνεται από έναν ήλιο, αστράφτει στο πρόσωπό του, είναι τέτοιο ώστε κανένας δεν μπορεί να το αντικρίσει. Εκείνη η λάμψη σε κάνει να τρομάζεις, και όταν συμβουλεύει και διδάσκει κλαίγοντας, εμπνέει την αγάπη και το σεβασμό σε όλους. Λένε πως δεν τον είδανε ποτέ να γελάει, παρά μόνο να δακρύζει πότε-πότε. Τα χέρια του είναι πλαστικότατα. Η ομιλία του είναι πολύ ευχάριστη, παρουσιάζεται όμως σπάνια και είναι πάντα γεμάτος με τριοφροσύνη όταν βρίσκεται με άλλους, τόσο στην έκφραση όσο και στους τρόπους. Είναι ο ωραιότερος άνδρας που μπορεί να φανταστεί κανείς και μοιάζει εντελώς με τη μητέρα του, που είναι η ομορφότερη γυναίκα του κόσμου. Κι αν μεγαλειότατε Καίσαρ επιθυμείς να τον ειδείς, όπως έμαθα, γράψε μου το και εγώ θα στον στείλω αμέσως. Όσο για τις γνώσεις του, κάνουν κατάπληξη σε ολόκληρη την Ιερουσαλήμ. Ξέρει κατά βάθος όλες τις επιστήμες, χωρίς ποτέ να σπουδάσει καμία, και πεζοπορεί ξεσκούφοντος και χωρίς σαντάλια. Λένε πως τέτοιος άνθρωπος δεν φάνηκε εδώ ποτέ, μήτε ακούστηκε. Πολλοί Ιουδαίοι πιστεύουν πως είναι Θεός αληθινός, άλλοι όμως τον κατηγορούν ότι αντιστρατεύεται τους νόμους της μεγαλειότητάς σου. Πολλοί με ενοχλούν οι κακούβουλοι αυτοί οι Εβραίοι. Κανένα δεν έβλαψε ποτέ αυτός ο άνθρωπος. Και όλοι όσοι τον ξέρουν βεβαιώνουν πως μόνο ευεργεσίες έχει κάνει. Με όλα τα αυτά, εγώ είμαι πρόθυμος να υποταχθώ σε ό,τι με διατάξει η μεγαλειότητά σου. Τόση καλή ιδέα είχε ο Πιλάτος για τον Χριστό. Παρόλα αυτά όμως τον κάρφωσε στο σταυρό. Επιστολή του Τιβέριου Καίσαρα προς τον Πιλάτο μετά τη σταύρωση του Θεανθρώπου. Επειδή άδικον εψήφισας θάνατον κατά του Ιησού, συμφώνησας μετά των φθονερών και κακής των Ιουδαίων, λάβουν παρά αυτόν δώρα υπέρ του τιού του θανάτου, για ταύτα καγώ ούτω, κατά σου διατάσσω όταν έλθεις προς με δέσμιος, του δώνει απολογίαν περί της ψυχής, είναι ανετίως παρέδοκες εις θάνατον. Αλλό της ανοσίας και πορώσεως, ότι τι αυτά φοβερά σημεία και θαύματα παρά αυτού γενόμενα θεωρήσαντες, ετολμήσατε τιού των άνθρωπων, αθών παραδούν εις θάνατον. Της δες είπε πορωμένη και βέβηλε, και πάσης φιλανθρωπίες ανάξιε. Δέδω και τη αυτήν τόλμην και εξουσίαν, εις τιού του μέγα μισόθεων κίνημα. Ή να συμφωνήσεις μετά του πονηρού συνεδρίου και διεφθαρμένου λαού και δώσεις αυτής εξουσίαν του τιού του θανάτου. Διαγάρ κρίσιν, επενεγκίν με δι ταχαίως, διότι ούτε καν έγραψας πρώτον εις εμέ, περί της υποθέσεως ταύτης, δια να λάβεις και τον εμών θέλημα. Αλλά ούτε τέλεσας όσα και θέλησαν. Τότε μη έγραψες τα κακώς τελεσθέντα, αλλά δίου γράφεις μη και την ανοησίαν του αυτοθελήτως. Λέγον μη ότι από τους θεούς ούς εμείς λατρεύομεν. Μίζωνα τούτον έργα και θαύματα παρά αυτού τελεούμενα είδες. Ω του φθόν και της κακίας σας. Ή και ως θεόν τούτον εδέξαστε. Κάνος γιατρός ούκ είχατε αυτόν. Εγώ γάρ εξακοής μόνον, τούτον μάθον και τι αυτά φοβερά και εξαίσια σημεία και θαύματα παρά αυτού γενόμενα ακούσας. Και έκρικα το νοή μου, μη αυτών άνθρωπον μόνον, αλλά και θεών. Το γάρ αναστήσει νεκρούς και οφθαλμούς τυφλών, ανοίξει και δαίμονας εξ ανθρώπων διώξε, και παραλύτους ανορθώσε. Ταύτα Θεός μόνο δύναται ποιήσει και ουδής άνθρωπος. Τις γαρ άνθρωπος ήκουσε ποτέ τετραήμερον έγιραν και οφθαλμών τυφλού γεννημένου ανοίξε. Ταύτα γαρ ου μόνο εκ της επιστολής σου έμαθον, αλλά πολλό μάλλον και εκ μίας γυναικός. Ή της πρωτινών ημερών εντάφθα ελθούσα, είπε μη ταύτα πάντα μετακριβίας. Κατήγε το δε αυτή, εκ των ορίων Μάγδαλα, Μαρία καλουμένη μαθήτρια και αυτή λέγουσα είναι του Ιησού, η οποία με μαρτύρη και διηγησάμενε ενώπιον του πλήθους τα υπ' αυτού γεγονότα, και τα περί σου και άλλα πολλά, και ότι εξέβαλε και εξ αυτής 7 δαιμόνια των λόγου μόνο.
Δια ταύτα λοιπόν ου δύναμε παραβλέψει τι αυτήν αδικίαν. Ο συγγραφέας της επιστολής όταν ζούσε ήταν ο πολιτικός και θρησκευτικός άρχον όλου σχεδόν του τότε Ρωμανικού κράτους, ο Τιβέριος, που βρισκόταν στο θρόνο από το 14 μετά Χριστόν έως το 36 μετά Χριστόν. Ο άνθρωπος που έμεινε στο θρόνο περισσότερο από κάθε άλλο αυτοκράτορα τους 2 πρώτους αιώνες μετά την έλευση του Κυρίου Ιησού Χριστού. Η επιστολή του αυτή απευθύνεται προς τον Πόντιο Πιλάτο και με αυτήν ο Τιβέριος του αναγγέλει τι αποφάσισε για αυτόν μετά την άδικη σταύρωση του Θεανθρώπου. Το ντοκουμέντο αυτό βρίσκεται στη βιβλιοθήκη της Ρώμης και το πρωτότυπο αυτής είναι γραμμένο στη λατινική γλώσσα. Απόσπασμα από το βιβλίο Αβραάμ Μοναχού του Αγιορείτη.